Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι στη Βουλή και στην κυβέρνηση, κυρίες και κύριοι, είναι ιδιαίτερη χαρά να βρίσκομαι εδώ σήμερα. Συγχαρητήρια, κύριε Καλόγυρε, για την εξαιρετική πρωτοβουλία. Δύο σκέψεις γρήγορες μετά τον Άδωνη τον Γεωργιάδη και τον Κώστα τον Σκρέκα. Νομίζω ότι σήμερα αυτό το οποίο βραβεύουμε εδώ είναι η αριστεία. Στην βασική οικονομική θεωρία, δύο είναι οι σημαντικοί παράγοντες: είναι το κεφάλαιο που είναι σταθερό και η εργασία. Η εργασία είναι ακριβώς η δύναμη μιας αλυσίδας και όπως γνωρίζουμε, εάν αυτή η αλυσίδα δεν έχει δυνατούς κρίκους, είναι τόσο δυνατή όσο δυνατός είναι ο ασθενέστερος κρίκος. Και όταν έχουμε τους fund managers, οι οποίοι παίρνουν αποφάσεις, και αυτός είναι ο ρόλος του manager, να παίρνει αποφάσεις, όσο πιο ικανός είναι ο manager, τόσο καλύτερο και πιο θετικό θα είναι το αποτέλεσμα για μια επιχείρηση, συγκεκριμένη περίπτωση για τα funds, που έχουν ένα σημαντικό ρόλο στην καθημερινότητα και στον επενδυτικό τρόπο που αποφασίζουν οι συμπολίτες μας να επενδύσουν τα χρήματά τους. Η δεύτερη σκέψη που θα ήθελα να καταθέσω είναι η οικονομία, ότι οι managers για να μπορέσουν να φέρουν ένα αποτέλεσμα θα πρέπει να έχουν μια ισχυρή πλατφόρμα κάπου, να πατάνε δυνατά. Και επειδή εδώ σε Ελλάδα έχουμε βιώσει αρκετά χρόνια με μνημόνια και ό,τι και να έκτιζε κάποιος, όταν αυτό το οικοδόμημα κατέρεε, προφανώς θα κατέρεε και ό,τι είχε χτίσει, είναι σημαντικό, και αυτή είναι η δουλειά της κυβέρνησης, να δημιουργήσει αυτή την ισχυρή βάση έτσι ώστε να χτίσουν οι managers και να μπορέσουν να αισθανθούν πιο σίγουροι οι επενδυτές. Αυτή λοιπόν τη δουλειά την κάνει αυτή η κυβέρνηση, άλλαξε τελείως την εικόνα της Ελλάδος, την έκανε μια χώρα φιλική στην επιχειρηματικότητα, μια χώρα που δέχεται επενδύσεις. Δεν τρεπόμαστε να πούμε ότι στηρίζουμε τον επιχειρηματία και στηρίζουμε την επιχειρηματικότητα. Γιατί μόνο μέσω της επιχειρηματικότητας και της δραστηριότητας των επιχειρηματιών μπορούμε να δημιουργήσουμε νέες θέσεις εργασίας για τις νέες και τους νέους, να μειώσουμε την ανεργία, να βρουν τα νέα παιδιά δουλειά, να γυρίσουν πίσω οι Έλληνες, οι συμπολίτες μας που έφυγαν στο εξωτερικό αυτά τα χρόνια, να αντιμετωπίσουμε με έναν τρόπο, μεταξύ των άλλων, το σοβαρό δημογραφικό πρόβλημα. Επομένως, αυτή είναι η δουλειά της κυβέρνησης και αυτό κάνει. Το 2023 νομίζω ότι όλοι γνωρίζουμε τα αποτελέσματα, δεν χρειάζεται να τα αναφέρω. Θα πω όμως ότι το 2024 βρίσκεται μπροστά μας. Η κυβέρνηση έχει οριμάσει όλα τα έργα, έχει οριμάσει τις επενδύσεις. Θα έχουμε το μεγαλύτερο επενδυτικό πρόγραμμα, το μεγαλύτερο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων των 14 τελευταίων ετών. Πάνω από 12,2 δισεκατομμύρια θα μπουν στην οικονομία, θα δημιουργήσουν θέσεις εργασίας και όχι μόνο. Δεν είναι μόνο αυτά, είναι όλα αυτά τα ποσά που επενδύονται μέσω των δανείων, των χαμηλότερων δανείων και μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης αλλά και μέσω της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας. Και βεβαίως η στήριξή μας και στα funds έρχεται μέσα από την Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα Επενδύσεων που έχουμε εκατοντάδες εκατομμύρια να επενδύσουμε και υπάρχει μεγάλο επενδυτικό ενδιαφέρον. Γι' αυτό λοιπόν θέλω να σας συγχαρώ για τη σημερινή πρωτοβουλία, να συγχαρώ τους managers που θα βραβευθούν σήμερα, είναι πολύ κρίσιμος κρίκος αυτή την δύναμη της αλυσίδας, και να δεσμευτώ όπως και όλοι οι υπουργοί και όλη η κυβέρνηση εδώ ότι θα είμαστε πιστοί στη δημοσιονομική πορεία του κράτους. Δεν θα διακινδυνεύσει καθόλου αυτό το κράτος πλέον, δεν υπάρχει κανένας λόγος να ανησυχείτε. Πορευόμαστε πολύ δυνατά, ισχυρά, με τις οδηγίες του Κυριάκου Μητσοτάκη, και βεβαίως να σας ευχηθώ καλή χρονιά, υγεία σε όλους και ό,τι επιθυμείτε για το 2024. Ευχαριστώ.